Ίγκα, Καλημέρα μου. μάνα μου φτιάχνει πρωινό. Να σου πω, να της πάρεις λίγο γλυκό, θα φάει. Α, όχι, όχι, όχι. Όχι. Έλα ρε, φτιάχνει πρωινό. Ορίστε. Έλα ρε. Θα ήμουν χαρούμενη να έρχοσουν κι εσύ. Ναι, Να είμαστε εδώ πέρα παρείτσα. ναι, ναι, τα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Όλα καλά. Εδώ είμαστε, δεν φεύγουμε. Τι όμορφη είσαι. Τι όμορφη μόλις Πω, έχει... 80, 81 πάω. Ξέρεις τι όμορφη είσαι πρόσωπα, εννοείται. Θα έλεγα τώρα, αλλά... Να τα. Κάτω από το κρεβάτι μου, κρυμμένο. Ω τρομάρα μου. Αχ, ρε κοριτσάκι μου. Αχ, ρε. Το πόσο χαίρομαι, πάρα πολύ. Ξέρω. Ειλικρινά χαίρομαι. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία καφέ. Πάντα κάνω ωραίο καφέ. Ναι, ναι. Αλήθεια, τώρα αυτό το περηφανεύομαι. Πάντα κάνω ωραίο καφέ, γιατί το κάνω έτσι... Αν δεν ήταν, θα το κάνω πιο βαρύ, βέβαια. Ναι. Αν δεν μου μιλείς. Τι να κάνω. Φυσάρχισε. Να σου πάρω και νεράκι. Κοίταξε, σου πάρω σε αυτό το... Ω, λουλούδι. κόκκινο λουλούδια. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Σήμερα ξύπνησα αργά. Α, Δηλαδή αργά. Ξύπνησα νωρίς στις 7, 6.30 την ώρα. Αλλά τώρα δεν έχω τα παιδιά, σηκώθηκα στις 8. Γιατί τα παιδιά πριν πάνε σχολείο, Ναι. περνάνε από εδώ να μου πούν γεια σου γιαγιά, ο ένας Ναι, στις ναι. 8 και ο άλλος στις 8 και 4. α. Οπότε περνάνε γεια σου γιαγιά. Από τη σχολείο που σπουδάσα. Καλά, Εκεί, εκεί. Και εκεί. το ένα, το γυμνάσιο είναι εδώ Ναι, πάνω ναι. και το λύκειο είναι... Ναι, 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 ξέρω, ξέρω. Λίγο πιο κάτω από το Ναι, Βενέτη, ναι, το ναι, ναι, Βενέτη. Βενέτη. Ο μεγάλος Εντάξει, δεν θέλει άλλο. Φτάνει. πώς να είναι. Έτσι, μπράβο. Ω, ευχαριστώ. Επιτρέπετε. Ναι, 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 ναι. Ορίστε. Ορίστε. Ευχαριστώ. Κουρουλάκι θέλει. Όταν θέλω Θέλεις κουρουλάκι. κουρουλάκι. Γιατί γελάς. Κουρουλάκι. Κουρουλάκι δεν θέλω. Καλά, δεν σου δίνω κουρουλάκι. Ευχαριστώ πάρα Τι πολύ. πετσετούλα θα σου δώσω. Α, καρδούλες. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Καλή μας όρεξη. Εντάξει, δώστε. Δώστε μου. Μη σηκώνεσαι. Α, ευχαριστώ. Να σε παρακαλώ. Ωραία. Για πες μου, κανένα σου τώρα. Τι έχει κάνει. Αυτό είναι, ναι. Δεν την αγαπάω, αλλά έτσι τώρα, ψεύτικα τα κάνω. Δεν την αγαπούσαμε, ψεύτικα τα κάναμε όλα. Άντε μπράβο ρε Μαρία, να πας να τελειώνει αυτή η ιστορία Ναι, σου, ναι. κορίτσι μου. Να πας να ησυχάσεις, να ηρεμήσεις. Ευχαριστώ πολύ. Κουρουλάκι δεν θέλει. Όχι, δεν θέλω. Κουρουλάκι. Κουρουλάκι, το όχι. Κουρουλάκι. Καφέ, τόστ. Ω, σούπερ, σούπερ.